θέλω να πάω ή θέλω να πηγαίνω στην Ελλάδα? Είμαι σίγουρη ότι μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα ξέρεις την απάντηση. Πάμε! Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Σε αυτό το μάθημα μιλάμε για την υποτακτική, την απλή ή την συνεχή. Μείνε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο γιατί εκεί θα βρεις ένα quiz για να τσεκάρεις όλα όσα πρόκειται να μάθεις σε αυτό το μάθημα. Επίσης, πριν ξεκινήσω, κάνε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου γιατί ανεβάζω καινούριο μάθημα κάθε Δευτέρα. Λοιπόν, πρώτα πρέπει να πούμε τι είναι η υποτακτική. Η υποτακτική λοιπόν είναι μία από τις 3 εγκλήσεις στα ελληνικά. Οι άλλες 2 είναι η οριστική και η προστακτική. Με την υποτακτική δηλώνουμε κάτι το οποίο μπορεί να γίνει στο μέλλον ή θέλουμε να γίνει. Τελικά αυτό μπορεί να έγινε ή μπορεί να μην έγινε. Η απλή υποτακτική δείχνει κάτι το οποίο μπορεί να γίνει ή που θέλουμε να γίνει για μία στιγμή, σύντομα. Για παράδειγμα, πόσο θέλω να πιω έναν καφέ τώρα, σχηματίζεται με το να και το ρήμα στον μέλλοντα. Ενώ η συνεχής υποτακτική δείχνει κάτι που μπορεί να γίνεται για πολλή ώρα στο μέλλον ή που θέλουμε να γίνεται για πολλή ώρα, συνεχόμενα, εξακολουθητικά. Για παράδειγμα, μου αρέσει να πίνω καφέ. Έτσι λοιπόν, στην πρώτη περίπτωση είπα θέλω να πιω έναν καφέ τώρα. Ενώ στην δεύτερη περίπτωση είπα μου αρέσει να πίνω καφέ. Μπορείς να δεις τη διαφορά? Σχηματίζουμε λοιπόν την συνεχή υποτακτική πάλι με το να, αλλά αυτή τη φορά χρησιμοποιούμε τον ενεστώτα του ρήματος. Χρησιμοποιούμε απλή υποτακτική συνήθως μετά από αυτές τις λέξεις. Θέλω, μπορώ, πρέπει, είναι καλό, ίσως, μπορεί, έχω, σκέφτομαι, λέω, αποφασίζω κτλ. Για παράδειγμα, λέω να πάμε κάνα σινεμά σήμερα. Λέω να πάμε κάνα σινεμά σήμερα. Η λέξη κανά είναι συντόμευση για την λέξη κανένα. Αλλά προσοχή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις λέξεις με συνεχή υποτακτική όταν θέλουμε να δείξουμε ότι κάτι μπορεί να γίνεται ή θέλουμε να γίνεται για μεγάλο χρονικό διάστημα. Για παράδειγμα, είναι καλό να δεις έναν γιατρό, απλή υποτακτική, αλλά είναι καλό να τρώμε φρούτα κάθε μέρα, συνεχής υποτακτική. Καταλαβαίνεις τη διαφορά? Μπορούμε επίσης να χρησιμοποιήσουμε την απλή υποτακτική για να δώσουμε εντολές. Για παράδειγμα, να κλειδώσεις την πόρτα. Μην κλείσεις το παράθυρο. Σε αυτή την περίπτωση
θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω συνεχή υποτακτική και να πω μην κλείνεις το παράθυρο αν δω κάποιον αυτήν την ώρα να είναι μπροστά στο παράθυρο και να προσπαθεί να το κλείσει. Άλλο παράδειγμα, μην πας, μην βγεις έξω. Καμιά φορά βάζουμε μπροστά τη λέξη άντε για να δώσουμε έμφαση. Για παράδειγμα, άντε να διαβάσετε τώρα. Από την άλλη, χρησιμοποιούμε την συνεχή υποτακτική, όπως είπα, για μία πράξη που έχει διάρκεια, επανάληψη. Και συνήθως τη χρησιμοποιούμε με τις εξής λέξεις. Πάντα, συχνά, όλη τη μέρα, όλο το βράδυ, κάθε μέρα, συνέχεια, 5 φορές το μήνα, κάθε χρόνο κτλ. Επίσης, χρησιμοποιούμε τη συνεχή υποτακτική πάντα μετά από τα εξής ρήματα. Αρχίζω. Αρχίζω να πεινάω. Ή ξεκινάω. Ξεκινάω να διαβάζω περισσότερα βιβλία από αύριο. Συνεχίζω. Η Σοφία συνεχίζει να πηγαίνει γυμναστήριο κάθε μέρα. Σταματάω ή παύω. Ο Κώστας σταμάτησε να δουλεύει στο σούπερ μάρκετ. Ή θα πάψω να λέω κακές λέξεις. Μαθαίνω. Έμαθε να μιλάει ελληνικά. Συνηθίζω. Συνηθίζω να πίνω τσάι το πρωί. Ξέρω. Ξέρεις να παίζεις ποδόσφαιρο. Ακούω. Ακούω το κουδούνι να χτυπάει. Και βλέπω το παιδί να πίνει το γάλα του. Και φυσικά το ρήμα μου αρέσει, να θυμάσαι. Βλέπεις, χρησιμοποίησα απλή υποτακτική για να σου δώσω μία εντολή. Να θυμάσαι λοιπόν ότι μετά από το ρήμα μου αρέσει πάντα χρησιμοποιούμε συνεχή υποτακτική. Ενεστώτα δηλαδή, όχι απλή υποτακτική. Για παράδειγμα, μου αρέσει να βλέπω ταινίες και όχι μου αρέσει να δω ταινίες ή μου αρέσει να πηγαίνω στη θάλασσα και όχι μου αρέσει να πάω στη θάλασσα. Αυτό συμβαίνει γιατί μου αρέσει κάτι για μεγάλο χρονικό διάστημα. Έτσι. Λοιπόν, και τώρα πάμε να κάνουμε μαζί ένα quiz για να δούμε τι έμαθες. Έμαθε να μαγειρεύει ή να μαγειρέψει μόνος του. 2. Σου αρέσει να παίζεις ή να παίξεις ποδόσφαιρο. 3. Θέλουμε να πάμε ή να πηγαίνουμε για ποτό απόψε. Και 4. Πρέπει να τρώμε ή να φάμε φρούτα κάθε μέρα. Νομίζω ότι είναι εύκολα, έτσι δεν είναι? Θα βρεις τις απαντήσεις κάτω στο πρώτο σχόλιο. Γράψε μου βέβαια και τις δικές σου απαντήσεις στο quiz. Λοιπόν, κάνε ένα like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου και αν σου αρέσουν τα μαθήματά μου και θέλεις να με υποστηρίξεις, θα βρεις στο κουτί της περιγραφής
τη σελίδα μου στο Ko-fi. Εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλιά!